Βασίλης Πρέδοξ, είμαστε σε ένα ακόμα επεισόδιο Hypex Server. Γενικώς είμαστε στο πρώτο, άμα το πάμε έτσι, επειδή όταν συνεχάμε είμαστε VIP γίναμε ναι, και πάμε κότσι στη γέφυρα, το Rockman. Ωραία, κομπλέ. Να μην βρέξει κανείς τον short μόνο. Να μην πήγε κανείς στο ράτο να σώσει. Μας ακολουθάνε. Για πάω μας ακολουθάνε. Μάμα! Όχι. Όχι να κάνεις φύγετε εσύ. Σκοτωθείτε. Και αφήστε με εμένα να ζήσω. Ένα strong short. Έλα ρε φίλε, δεν ζητάω, ένα strong short. Και ναι. Έχουμε άλλο ένα chest εδώ. Ο Θεός Πικ. Πήραμε το Θεό Πικ στα χέρια μας. Και πήραμε και το Θεό στο μισό. Δεν βάλουμε αυτό, εδώ. Και πάμε. Αυτή είναι εδώ. Ωραία, και οι δύο παίρνουν ψάσα. Μια και είμαι VIP, μπορεί να μην έχω τα kit, αλλά έχω τα play. Και πάμε σε πόσο είναι ωραία, αυτό τι είναι. Τόκιο, σπίτι. Από ώρα για 15. Άρα σήμερα. Go. Και θα τα βάλουμε στο deathmatch. Ένα kills 3 player. Ένα kills 3 player. Από εδώ μιλάει. Πάμε από εδώ. Από εδώ και θα φύγω από εκεί. Ωραία. Κοντά. Όχι, μην πεθάνω. Μην πεθάνω, ρε. Έλα τώρα. Τόσο καλά αρχίσαμε. GG, νικήσαμε, GG. Αυτό ήταν το επεισόδιο, παιδιά. Νικήσαμε, άντε γιόλο. Για το μεταξύ είχε μπω και δεν με χώθηκε. Ωραία. Ελάτε creeper μου. Αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας. Bye bye.